Με ρώτησες λοιπόν αθλητή για τον έρωτα της αμαρτίας. Στο τροπάριο της Κασιανής, αυτό το περίφημο τροπάριο τη Μεγάλη Εβδομάδα που υμνείται δοξαστικά και με συγκεκριμένο και θαυμάσιο τρόπο στις εκκλησίες, αλλά και πιστοί και σοφοί άνθρωποι το μελετούν, υπάρχει μια περίφημη φράση η οποία εγώ λέω ότι είναι η πεμπτουσία της μετανοημένης ψυχής που βρίσκει το Θεό και τη ζωή. Και Θεό ονομάζουμε την ενέργεια που δίνει ζωή, έτσι, γιατί αυτό είναι και ο Θεός. Τι συμβαίνει εκεί λοιπόν, λέει ο υμνοδός σε κάποια στιγμή, περιγράφει τι έκανε, τι σασωθείς, τα δεινά που τη συνέβαιναν και λέει έρος της αμαρτίας, έρωτα είχαμε την αμαρτία. Δεν έχεις δει ανθρώπους γεμάτους εγωισμό, μικρότητα, αυτό να αγαπάνε τόσο πολύ το μικρόψυχο εαυτό τους. Ρε άνθρωπε, είσαι με ένα μυαλό άρρωστο, δυστυχισμένο μέσα στη μιζέρια, μέσα σε αυτό και θες ευτυχία. Ποιος είναι ο μαλάκας? Εκείνος που έχει έρωτα, με ένα μοντέλο εαυτού, με τον εαυτό του, ο οποίος δεν τον οδηγεί στην ευτυχία. Δεν είναι η επιλογή ενός, έχεις ένα τραγικό χαρακτήρα, έρωτα με τον τραγικό σου χαρακτήρα, τον προστατεύεις, τον ταντεύεις, τον κάνεις τον έτσι και θες να είσαι και ευτυχισμένος. Είσαι κολόπεδο, καθηκάκι και θες τώρα να σου αποκαλυφθούν και τα μυστήρια της ζωής, ας πούμε. Δεν ξέρω μη θες να σου παραδοθούν κιόλας. Εκεί λέει έρος της αμαρτίας. Έρωτας. Γιατί οι άνθρωποι δεν είναι ευτυχισμένοι, με είχε ρωτήσει κάποτε μια φωνή στην ώρα της προσευχής μου. Άνθρωπε, γιατί οι άνθρωποι δεν είναι ευτυχισμένοι? Και εγώ είπα γιατί, κύριε, έτσι το είπα. Δεν ήξερα ποιος μου μιλάει ή τι μου μιλάει. Και η απάντηση ποια ήταν? Έχουν άλλους έρωτες. Μένει μία σιωπή και λέει μετά. Πάλι εγώ το άκουσα στο μουσχάτημα. Θα αφήσω τη γη να πληρωθεί με τους εραστές της. Θα αφήσω δηλαδή την ανθρωπότητα, την κοινότητα, την παγκόσμια κοινότητα να πληρωθεί, να γεμίσει με τους εραστές της. Να γίνουν ένα. Αφού αυτούς τους έρωτες έχουν, τι έρωτα έχεις? Την πλεονεξία. Εντάξει, έχεις και ένα έρωτα με κάτι άλλο. Αλλά ποιος είναι πιο ισχυρός έρωτας? Αγαπάς τον Χριστό? Ναι, τον αγαπάς, το δέχομαι. Αγαπάς τον Παναγόπλο? Ναι, αλλά πιο μέσα τι αγαπάς? Ποιον έρωτα μεγάλο έχεις? Το εγώ σου. Η ζωή θα πάει σύμφωνα με το εγώ σου, με το μεγάλο σου έρωτα. Έρωτα της αμαρτίας λέει στο τροπάριο της Κασιανής. Φοβερό, Αποφεύγω το εκκλησιολογικό μέρος, γιατί ας το πούνε οι ιερείς. Εγώ θα πω το μέρος εκείνο που έχει αφορά την αυτογνωσία, γι' αυτό μιλάμε. Έχει έρωτα η κοινωνία με τα χρήματα, με τη λατρεία του χρήματος, με τη δοξομανία. Τι περιμένεις να πάει η γη? Έχει έρωτα με το να σε ελέγχεις, να σε εξουσιάζεις, να είναι, πώς έλεγε μία προσευχόμενη, εγώ μου, μιλάει στο εγώ της, εγουδάκι μου, εσύ είσαι καλό, λέει, τα άλλα εγώ είναι πούστικα, τα άλλα, εγώ, τα καθήκια, λέει, τέρατα, εσύ είσαι καλό εγώ. Λοιπόν, όταν έχεις τέτοιο εγώ, τέτοιο έρωτα, με το εγώ σου, με την πλεονεξία σου, με τη μισανθρωπιά σου, με τη φτώχεια του μυαλού σου, τι θες, να έρθει τώρα η ζωή να σου αποκαλύψει τα μυστήρια της χαράς, της ευτυχίας, της κοινωνικότητας του ανθρώπου. Να σου αποκαλύψει τη χρηστική διάσταση της ζωής. Εκεί κάτσε, με αυτούς τους εραστές θα πεθάνεις κι εσύ, κι εγώ, και όποιος τολμάει να είναι εκεί ή όπου είναι. Μα δεν σε απειλεί κάτι? Έρος της αμαρτίας. Ποιος είναι ο έρωτας της αμαρτίας? Ένας κολοχαρακτήρας που θέλει να αλλάξουν όλοι. Να περνάει καλά εκείνος. Βρε, είσαι κολόπεδο, θες να... Ναι, λέει. Βρε, είσαι κάτι, δεν το καταλαβαίνεις ότι είσαι ένα κοπρίτης, τεμπέλης, δεν σέβεσαι, δεν κάνει, ρε, εσύ δεν βλέπεις ότι όλα στα έχουν προσφέρει, τα ρούχα, τα παπούτσα, τα μάξα, τα αυτά, τα κότερα, τα αυτά, τη γνώση, την επιστήμη, την τέχνη, ρε, εσύ είσαι γιατρός, απατεώνας, πούλησες το ανώτερο για το φράγκο. Δεν το βλέπεις,
Το βλέπεις. Ένας έρωτας. Να αγαπάς τον άνθρωπο, βεβαίως. Είσαι γιατρός για τον άνθρωπο, δεν είσαι γιατρός. Έτσι για την πλάκα σου. Ναι, αλλά υπάρχει και ένας μυστικός έρωτας μέσα σου. Πιο βαθύς. Το φραγκάκι, ας πούμε, πως σε κάνει άνετο γυναίκα, σε εκείνη η μαγιά. Ωραίο είναι και αυτό. Το έχεις πολλούς έρωτες, αυτό είναι. Γιατί μου λέει κάποτε ένας, όλοι θέλουν την πολυγαμική ζωή, γιατί έχουν πολλούς έρωτες, λέω, μέσα τους και έξω τους. Είναι κάτι έρος της αμαρτίας. Έρωτας της αμαρτίας είναι οι αγάπες οι εσωτερικές, οι οποίες είναι αδιαπραγμάτευτες μέσα στην ψυχή μας και ας λέμε ότι ψάχνουμε το Θεό. Έρχονται εδώ οι άνθρωποι και μου λέει, μίλα μας για την ψυχή. Ποια ψυχή να σου πω, ρε παιδάκι, με έχεις έρωτα, ας πούμε, με το εγώ σου, με την τσέπη σου, με την καλαισθησία του σώματός. Άμα λίγο πιο κάτω διαταραχτεί η εικόνα του σώματός, πού θα βρω φάρμακα να σε σώσω εγώ τώρα και πώς θα σε γιατρέψω και πώς θα σε πείσω ότι η ζωή είναι ωραία, ότι έχει νόημα να ζεις. Λίγο πιο κάτω εσύ έχεις έρωτα με να φτιαχτείς το μοντέλο στη ζωή σου, το σπιτάκι σου, ωραία, το σπιτάκι σου, το καραβάκι σου, ναι, η θεσούλα σου. Λίγο πιο κάτω διαταράσσεται αυτό, θα διαταραχτεί, είναι νόμο. Τα πάντα αρή λέει και δεν μένει τίποτα. Λένε. Οι σοφοί τα λένε. Ότι τα πάντα αραίουν και δεν θα μείνει τίποτα. Μένει αυτό που είσαι, τι είναι, έχεις. Έρος της αμαρτίας, Βασιλική, είναι κάποιες βαθιές μας αγάπες που είναι κυρίαρχες στο καράβι της ύπαρξής μας και το καράβι μας καταστρέφεται, βουλιάζει. Ανεβαίνουν πάνω στο καράβι μας κάθε λογιών πειρατές, μας κατασπαράζουν, είτε αυτοί είναι λογισμοί, θελήσεις, επιθυμίες, και φτάνεις όταν έχεις έρωτα λανθασμένο, όποιος μορφής και να είναι, τι φτάνεις, εχμάλωτη ύπαρξη. Με τις αγάπες είσαι εχμάλωτη, με το παρελθόν εχμάλωτη, με το παρόν εχμάλωτη, με τους έρωτες σου εχμάλωτη, με τη δουλειά σου εχμάλωτη, με το Θεό ακόμα εχμάλωτη. Δηλαδή δεν έχεις δει τους ανθρώπους τους πτωτικούς πραγματικά τι είναι, εχμάλωτοι στο χτες, εχμάλωτοι σε αυτά που ξέρουν. Εχμάλωτοι ακόμα και στην πίστη που έχουν. Είναι εχμάλωτοι. Και υπογεγραμμένη εχμαλωσία για το αύριο. Ναι. Και πού φτάνει αυτού του είδους η εχμαλωσία, το μεγαλύτερο τους πού φτάνει. Φτάνει στο να είσαι ερωτευμένος με την εχμαλωσία σου. Ένας εχμάλωτος λαός πότε γίνεται αληθινά εχμάλωτος άνθρωπος? Όταν αγαπάει περισσότερο την εχμαλωσία παρά την ελευθερία. Νιώθει πιο καλά εχμάλωτος παρά ελεύθερο. Αυτό δεν είχαν πάθει οι Ιουδαίοι εκεί όταν τους ελευθέρωσε ο Μωυσής και τους έδιωξε, φύγανε από τους Αιγυπτίους και πήγανε μέσα στην έρημο. Παραπονιόντουσαν στο Μωυσή. Παραπονιώσατε και το κάνανε τη ζωή πατίνη και λέει ο Μωυσής στο Θεό, αυτοί δεν ξέρουν να ζουν ελεύθεροι. Είναι ελεύθεροι αλλά δεν το βλέπουν. Προτιμάνε να πεθάνουν εχμάλωτοι παρά να ζήσουν, να πεθάνουν ελεύθεροι. Γιατί είναι καλύτερα να πεθάνεις ελεύθερος παρά να ζεις εχμάλωτος. Έτσι δεν είναι? Ωραίο είναι. Έτσι. Τα καταλαβαίνω αυτά, αλλά δεν έχω που να τα πω εδώ στην άκρη του δρόμου. Αυτά είναι οι έρωτες. Έρωτας είναι ο κάθε άνθρωπος έχει μέσα του πολλών ειδών αγάπες. Από όλες τις αγάπες και από όλους τους έρωτες στη γη, στον πλανήτη, από τότε που συστάθηκε ο κόσμος, είναι δύο έρωτες. Στην ανθρώπινη ψυχή είναι ο έρωτας του υλικού κόσμου και ο έρωτας του πνευματικού. Δύο κόσμοι οι οποίοι αντιμάχονται και προσπαθεί ο ένας να διεκδικήσει τον άλλον. Ο πνευματικός κόσμος, έχοντας μέσα του το φως, το να πνευματοποιήσει τον υλικό κόσμο, ποτέ δεν είναι εχθρικός. Αυτό επιτρέπει στον υλικό κόσμο να είναι δυνάστης, τύραννος στον πνευματικό. Και είναι άνισος ο αγώνας. Κατάλαβες τι λέω. Απλά επειδή το υλικό σώμα μας και η υλική διάσταση, η κοσμική μας αντίληψη και θεωρία αντιλαμβάνεται ότι χωρίς και λίγο πνευματικό φως η ζωή θα ήταν αβάστακτη,
Βάζει και λίγο, του επιτρέπει να ανασένει και λίγο του πνευματικού. Είναι μία μάχη της καρδιάς, βαθιά μέσα στον κάθε άνθρωπο. Ο έρωτας για το κοσμικό, την κοσμική αντίληψη της ζωής και ο έρωτας για την πνευματική διάσταση της ζωής. Ο έρωτας ο βιολογικός, ο ανθρώπινος και ο έρωτας ο πνευματικός. Και αυτοί οι δύο κόσμοι πάντοτε και πάντοτε συγκρούονται. Πρέπει να γίνει Σοκράτης για να μην συγκρούονται. Ιησούς από τη Ναζαρέτη για να μην έχουν καμία πολεμική διάσταση μεταξύ τους. Να κάθονται στο ίδιο τραπέζι ευτυχείς και οι δύο. Της καρδιάς εννοώ το τραπέζι. Αυτοί οι δύο είναι οι δύο κόσμοι. Εγώ αυτούς τους δύο κόσμους προσωπικά σαν Παναγιώτης μιλάω τώρα, τους έχω πληρώσει. Με αίμα, με ύλη, με οικογένειες, με φίλους. Τους έχω πληρώσει. Παλεύει του αλουνού η καρδιά μεταξύ του πνευματικού και του εγωπαθητικού του κόσμου. Τελείωσε. Ο έρωτας κλέβει ο άλλος. Γιατί είναι και λαιλατικός. Αυτοί οι δύο κόσμοι είναι. Όποιος νικήσει ή μάλλον ισορροπήσει αυτούς τους δύο κόσμους, δεν θα χρειάζεται τα λόγια του Χριστού που είπε δύο κυρίους δεν μπορείς να υπηρετήσει, ή τον έναν ή τον άλλον. Δεν θα χρειάζεσαι τα λόγια του Χριστού που σου λέει ή ναι, ναι ή όχι, όχι. Μέσα σου εσωτερικά. Μα του λες μέσα σου. Δεν θα χρειάζεσαι να σου πει που θα βρεις την αγάπη εντός ημών. Η Βασιλεία των Ουρανών λέει η θεϊκή αγάπη είναι εντός ημών. Εντός του είναι σας. Στον πυρήνα του είναι σας. Δεν τα λέει. Τα λέει. Ευτυχώς που τα λέει εκείνος και δεν τα πάω. Εντάξει, αυτά.